Καλησπέρα σας. Λοιπόν, όπως λέμε, εμείς εδώ στο papyrus.gr θα σας δείξουμε την κλασική τσάντα Polo. Την τσάντα για την οποία έχει γίνει χαμός τα τελευταία 30 χρόνια. Το πιο κλασικό σχέδιο είναι το backpack με δύο θήκες, μία κεντρική θήκη εδώ και μία μικρότερη θήκη μπροστά. Είναι η τσάντα με τις περισσότερες πωλήσεις στην Ελλάδα εδώ και 30 χρόνια και θα σας την παρουσιάσουμε. Έχουμε και λέμε αντικλειστρικοί μάντες, όπως βλέπετε εδώ μέσα, ξεκάθαρα. Ανατομική πλάτη σε όλο το μήκος της τσάντας. Είναι ιδανική τσάντα για ηλικίες όλων τάξεων του γυμνασίου και του λυκείου, αλλά και για πολλές άλλες χρήσεις. Είναι μια τσάντα πρότυπο που τη δουλεύουμε εμείς στο κατάστημά μας από το 1993. Είμαστε πρώτοι σε πωλήσεις ηλεκτρονικά στην σελίδα μας papyrusmese.gr. Λοιπόν, η τσαντούλα μέσα έχει και μια κρυφή θήκη, όπως βλέπετε εδώ. Μια επιπλέον θήκη. Είναι ιδανική, βγαίνει σε δεκάδες χρώματα και σχέδια. Και είναι μια ιδανική επιλογή. Κατά τη γνώμη μας, ίσως είναι η καλύτερη τσάντα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην αγορά, μιας και με μόλις 26 ευρώ έχετε μια τσάντα η οποία είναι μεγάλης αντοχής και μπορείτε να την βρείτε πολύ εύκολα. Θα σας δείξω εδώ, ηλεκτρονικά. Πληκτρολογώντας την ιστοσελίδα μας palpyarose.gr, έτσι. Στην επιλογή σχολικά, τσάντες Polo Bags 2018. Εμείς εδώ στην ιστοσελίδα μας έχουμε βγάλει για λίγο χρονικό περιθώριο όλες τις κλασικές τσάντες του 2017 της Polo με 15% έκπτωση, δηλαδή από την αρχική από 26 ευρώ, 25,90 δηλαδή στα 22 ευρώ για λίγο καιρό. Είναι το stock ουσιαστικά που έχει μείνει για το 2017. Η αγορά είναι πάρα πολύ απλή, επιλέγετε το προϊόν που επιθυμείτε με πολύ εύκολες κινήσεις. Φορτώθηκε στο καλάθι μας, προχωράμε, βγάζουμε κουπόνια κάθε καινούργια σεζόν επιλογής και ολοκληρώνουμε την παραγγελία μας με 3 ακριβώς βήματα. Λοιπόν, αυτά για σήμερα και για οτιδήποτε άλλο μένουμε συντονισμένοι. Να είστε καλά!